Σφόδρα ενοχλημένος από την αναβάθμιση της ελληνοαμερικανικής αμυντικής συνεργασίας και τη στρατηγική διεθνοποίηση των τουρκικών προκλήσεων, εμφανίστηκε ο Ταγίπ Ερντογάν, ο οποίος όχι μόνο έθεσε ξανά ζήτημα κυριαρχίας ελληνικών νησιών, αλλά απείλησε ευθέως τον Έλληνα Πρωθυπουργό ότι θα μάθει τους όρους της συνθήκης της Λοζάνης. Λοζάν και Πάρις αντισμολαρνα τέρς όλαν, böyle bir durumda Türkiye olarak biz ne yapalım? Elimiz kolumuz bağlı duralım. Ey Yunanistan, sen ne yapmak istiyorsan yap. Öyle mi diyelim? Ne gerekiyorsa vakti saati geldiğinde bunu da Türkiye olarak yaparız. Kendisine verildiğini birçok kişi bilmiyor. Herhalde. Yani bunu öğrenecek. Καλλιεργεί την εχθροπάθεια στον τουρκικό λαό και άρα μακροπρόθεσμα κάνει μεγάλη ζημιά. Τι να πούμε για τη συνθήκη του Παρισιού, στην οποία δεν συμμετείχε καν η Τουρκία, την οποία τώρα επικαλείται. Αυτό το τελευταίο, το οποίο έχει φτιάξει η Τουρκία τον τελευταίο χρόνο, ξέρετε, δεν το είχε παλαιότερα. Τη σύνδεση της αποστρατικοποίησης με την ελληνική κυριαρχία. Την ίδια ώρα, στο θέμα της μειονοτικής εκπαίδευσης στη Θράκη, επανέρχεται ο εκπρόσωπος του τουρκικού κυβερνώντος κόμματος, κατηγορώντας την Ελλάδα για διακρίσεις. Και πάλι η Ελλάδα έκανε ένα λάθος βήμα. Έκλεισε 4 σχολεία της τουρκικής μειονότητας. Καλούμε την Ελλάδα για άλλη μια φορά να βάλει τέλος σε αυτές τις πολιτικές διακρίσεων έναντι της τουρκικής μειονότητας. Η Τουρκία οφείλει να βάλει τέλος στην παραπλανητική της ρητορική και να κατανοήσει την πραγματικότητα που καταδεικνύει ότι η μουσουλμανική μειονότητα στη Θράκη απολαμβάνει πλήρως τις ελευθερίες και τα δικαιώματά της. Την ανάγκη σεβασμού του διεθνούς δικαίου της θάλασσας, όπως αποτυπώνεται στην Ούγκλος, ανέδειξε από το βήμα της Διεθνούς Διάσκεψης για τους Ωκεανούς ο Υπουργός Εξωτερικών. Η Ούγκλος θέτει τους κανόνες, βάσει των οποίων τα παράκτια κράτη ορίζουν τις περιοχές που έχουν δικαιώματα, αλλά το πιο σημαντικό, ορίζουν επίσης τις περιοχές που έχουν και υποχρεώσεις. 21 παραβιάσεις σε βόρειο, κεντρικό και ανατολικό Αιγαίο πραγματοποίησε χθες η τουρκική πολεμική αεροπορία.